Λοιπόν, καλή σας μέρα. Προεδρείο, Γιώργος Ζουμπάς, από τις Επιτροπές Αγώνα Αγγλικής. Η Ειρήνη Μάρκου, αυτή που πήγε στο βήμα, είναι από το Σύλλογο Φίλοι Περιβάλλοντος Ιερισσού. Και η Μέρη Πουλιέρη είναι από το Πανικό, από το Σύλλογο Προστασίας Περιβάλλοντος της Χαλκίδας. Ξεκινάει η Ειρήνη και τα υπόλοιπα θα τα πούμε εν ευθέτω χρόνο. Κυρία Βουλευτή, κύριε Ευρωβουλευτή, κύριε Κρήτον, κύριε Μήτρον, υποψήφιο δήμαρχο του Δήμου Αριστοτέλη, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, εκπρόσωποι των οικολογικών οργανώσεων, εκπρόσωποι των τοπικών συλλόγων. Ο Σύλλογος Φίλοι του Περιβάλλοντος, σε συνεργασία με το Πανελλήνιο Δίκτυο Οικολογικών Οργανώσεων και τις Επιτροπές Αγώνα ενάντια στην εξόρυξη Ιερισσού, αποφάσισαν αυτό το διήμερο ενημέρωσης και δράσης. Σήμερα είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας και μας τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας. Δεν σας κρύβω ότι μία τέτοια συνάντηση στον τόπο μας βασάνιζε το μυαλό μας εδώ και πολλά χρόνια. Διάφοροι λόγοι όμως δεν μας είχαν επιτρέψει να την πραγματοποιήσουμε. Με την εξέλιξη όμως των καταστάσεων, θεωρήσαμε ότι τώρα είναι απαραίτητο να καλεστούν οι οικολογικές οργανώσεις, να υπάρξει η ανάλογη ενημέρωση από ειδικούς επιστήμονες, ώστε ο κάθε άνθρωπος που ενδιαφέρεται να έχει μια πλήρη και εμπεριστατωμένη εικόνα γύρω από το θέμα που μας ενδιαφέρει και όχι μια ενημέρωση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που παρουσιάζουν μια τελείως διαφορετική εικόνα στην κατάσταση αυτή. Επίσης, η επίσκεψή μας στο βουνό θα βοηθήσει να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα σχετικά με την καταστροφή που γίνεται στον Κάκαλο. Να γνωρίσετε τον κόσμο της περιοχής, που δεν είμαστε βέβαια ούτε τρομοκράτες, ούτε εγκληματική οργάνωση, όπως θέλουν κάποιοι να μας παρουσιάζουν. Είμαστε άνθρωποι που είχαμε την τύχη να γεννηθούμε σε αυτή την περιοχή και σήμερα νιώθουμε έντονα την υποχρέωση να αγωνιστούμε για αυτόν τον τόπο, να τον προστατεύσουμε, αλλά να προστατεύσουμε και τις ζωές μας από τις καταστροφικές δραστηριότητες της Ελντοράντο, αλλά και τις ζωές των παιδιών μας και των εγγονών μας. Η Χαλκιδική είναι πολύ όμορφη για να τη θυσιάσουμε στο βωμό του χρήματος και της κερδοσκοπίας. Κάποιοι από εσάς έχετε έρθει και ξαναέρθει στον τόπο μας. Κάποιοι έρχεστε για πρώτη φορά και θα διαπιστώσετε ότι αυτός ο τόπος είναι ένας πρικισμένος τόπος. Η πρώτου άθο περιοχή, δηλαδή η περιοχή μας, εδώ και πολλά χρόνια έχει χαρακτηριστεί σαν περιοχή ιδιαιτέρου φυσικού κάλους. Σε αυτόν τον τόπο λοιπόν σας καλωσορίζουμε σήμερα. Σας καλωσορίζουμε στη γενέτειρα του Αριστοτέλη. Σας καλωσορίζουμε στην πύλη του Αγίου Όρους και σας ευχόμαστε καλή διαμονή. Ευχαριστώ. Ένα χαιρετισμό από τον Κώστα τον Πολιώτη, είναι ο υπεύθυνος του Πανικό. Είμαι απλώς μέλος της Εκτελεστικής Γραμματείας του Πανικού.
συμβαίνει στην Πανεπιστήμιο να μην έχουμε αξιώματα. Λίγο δυνατά δεν ακούγεστε. Ναι. Είπα ότι δεν είμαι υπεύθυνος του Πανεπιστήμιου, γιατί δεν έχουμε αξιώματα στο Πανεπιστήμιο. Τα καταργήσαμε πριν από χρόνια. Είμαστε 7 ισότιμα μέλη στη διοίκηση του Πανεπιστήμιου. Στο συνέδριο που είχαμε το Σεπτέμβριο στη Σκιάθο, πήραμε απόφαση μετά από πρόταση που έγινε, να έρθουμε στη Χαλκιδική για να ενισχύσουμε τον αγώνα που γίνεται σε αυτή την περιοχή, που δεν είναι αγώνας των κατοίκων μόνο της περιοχής, είναι αγώνας που έχει πάρει πολύ ευρύτερες διαστάσεις, ακόμα και εκτός Ελλάδος. Είμαστε λοιπόν εδώ, εκπρόσωποι από οργανώσεις από πολλά σημεία της Ελλάδας, και υπάρχει και συμπαράσταση από άλλα που για κάποιους λόγους δεν μπόρεσαν να έρθουν και στέλνουν τους χαιρετισμούς τους. Είμαστε εδώ από Βόλο, από Χαλκίδα, από Κέρκυρα, από Βέρεια, από Λαμία, από Αθήνα, από Κομοτηνή, φυσικά η Ρησό κλπ. Το Παντικό έχει κάνει αγώνες για το περιβάλλον και με ακτιβισμούς, γιατί είμαστε οργανώσεις της μαχόμενης οικονομίας. Δεν ήρθαμε όμως εδώ για να σας διδάξουμε αγώνες, ήρθαμε εδώ για να μάθουμε από εσάς αγώνες. Γιατί ο αγώνας που κάνετε εδώ είναι ένας αγώνας που δεν έχει ομοιότητα, πιστεύω, σε ό,τι έχει γίνει στην Ελλάδα μέχρι σήμερα. Με αυτόν τον τρόπο, αν συνεχίσετε, πιστεύω ότι η νίκη είναι δική σας, η νίκη είναι δική μας. Ο αγώνας γίνεται για τα βουνά σας, το θαυμάσιο περιβάλλον που έχει η περιοχή της Χαλκιδικής, γίνεται για τον αέρα, δηλαδή για την ανάσα σας, γίνεται για τα νερά σας. Τι πιο πολύτιμο υπάρχει από αυτά που σας ανέφερα? Τίποτε άλλο. Και σε αυτό το διήμερο εδώ, επιστήμονες, καθηγητές πανεπιστημίου και άλλοι, θα αναλύσουν αυτά τα οποία υπάρχουν όσον αφορά την εξόρυξη χρυσού και άλλων υλικών και ποιες είναι οι επιπτώσεις στο περιβάλλον. Τι εγκυρότερο από αυτό, καμιά μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων από αυτές τις τιμένες που συνήθως γίνονται, δεν μπορεί να αντικαταστήσει τις γνώμες των έγκριτων επιστημόνων. Θα διδαχθούμε λοιπόν και από τον αγώνα σας, γι' αυτό ήρθαμε, θα διδαχθούμε και από όλους αυτούς τους ειδικούς επιστήμονες για ό,τι πρέπει να μάθουμε για το περιβάλλον και τις επιπτώσεις που έχει εξόρυξη χρυσού και άλλων υλικών. Ευχόμαστε και από αυτή τη στιγμή εδώ νίκη στον αγώνα σας, νίκη στον αγώνα όλων μας. Ευχαριστώ. Να πούμε ότι παρευρίσκονται σήμερα οι οικολογικές οργανώσεις, οικολογική κίνηση Δράμας, κίνηση πολιτών Πηλίου και Βόλου για το νερό, οικολογική εταιρεία Εύρου, οικολόγοι Πράσινοι, Σύλλογος Προστασίας Περιβάλλοντος Κέρκυρας, οικολογική ομάδα Ροδόπης, Παντικό, περιβαλλοντική πρωτοβουλία Μαγνησίας, οικολογική ομάδα Βέρειας, Σύλλογος Προστασίας Περιβάλλοντος Χαλκίδας, φίλοι του δάσους Λαμίας, ενεργοί πολίτες νομού Σερών Χαροπού, Καλιστό, πρωτοβουλία Σερών ενάντια στο Χρυσό, Σύλλογος Προστασίας Περιβάλλοντος Κέρκυρας, οικολογική συνεργασία Παλαιού Φαλήρου, από τα Γιάννενα Περιφερειακός Σύμβουλος και κίνηση προστασίας ΑΟΥ. Αν παρουσιαστούν και κάποια άλλη κίνηση στην πορεία, θα την ανακοινώσουμε. Θα έλεγα να απευθύνουν κάποιους σύντομους χαιρετισμούς για να πούμε στο παρακάτω και το ουσιαστικό. Και καλό πρώτα τον Πρίτονα τον Αρσένη. Είναι ο Ευρωβουλευτής που πάρα πολλές φορές έχει βοηθήσει στα οι απόψεις του κινήματός μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι
Για ακόμη μια φορά, μεγάλη χαρά που βρίσκομαι εδώ πέρα με σας. Πάρα πολύ απλά γιατί είστε μια πρώτη κοινωνία. Μια κοινωνία που έχει ξεχάσει κόμματα και διαχωρισμούς. Έχετε έρθει μαζί. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είστε ένα πρότυπο για όλους μας. Αναφέρθηκαν οι οργανώσεις που εκπροσωπούνται εδώ πέρα από πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας. Και καθώς άκουγα το όνομα του, σκεφτόμουν ότι σχεδόν κάθε μία από αυτές τις περιοχές έχει αυτή τη στιγμή, τα τελευταία 3 χρόνια, ένα μεγάλο περιβαλλοντικό πρόβλημα που κάποια δραστηριότητα που πάει να ξεκινήσει ή έχει προγραμματιστεί. Ο αγώνας που δίνεται εδώ πέρα, και θα ήθελα να συγχαρώ τους διοργανωτές και τον Πανδίκο και το Σύλλογο Φίλων Περιβάλλοντος ΣΥΡΙΣΟ, είναι ο μεγαλύτερος αγώνας αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι ο μεγαλύτερος αγώνας αυτή τη στιγμή για το περιβάλλον στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει ζήτημα περιβαλλοντικό αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα μεγαλύτερο από αυτό που συμβαίνει, αυτόν τον κίνδυνο που αντιμετωπίζετε εσείς. Και ότι η κοινωνία της Χαλκιδικής μέσα σε αυτή την κρίση, μέσα σε αυτή την ύφεση και την ανεργία, βγαίνει από το σπίτι της, κλείνει τη τηλεόραση και βγαίνει στον δρόμο να ζητήσει τι, να προστατευτεί το νερό. Μας λένε οι επιστήμονες ότι θα χαθεί και θα μολυνθεί και θα το ακούσουμε στις ομιλίες. Να προστατευτεί ο αέρας. Μας λένε οι επιστήμονες ότι θα έχει μια επιβάρυνση αντίστοιχη μεγάλων βιομηχανικών κέντρων της Ευρώπης. Και αυτή η επιβάρυνση θα φτάσει και πέρα από την περιοχή εδώ πέρα και στη Θεσσαλονίκη. Να προστατευτεί το δάσος, που όλοι μας θα ανέβουμε αύριο στο Κάγκαμο να δούμε την καταστροφή, ότι βγαίνετε, διακυβεύετε την προσωπική σας ελευθερία με όλη την καταστροφή που δέχεστε, την οικογενειακή σας γαλήνη, για να προστατεύσετε το νερό, τον αέρα και το δάσος που είναι δικό σας, είναι και όλων μας, είναι κάτι μοναδικό που δεν γίνεται σε κανένα άλλο μέρος της Ελλάδας με αυτόν τον τρόπο. Είναι σαν ιδιωτερής αγώνας, στον οποίο είναι αυτονόητο ότι πρέπει να το στηρίζουμε και πρέπει να επικοινωνήσουμε το μήνυμα του τι γίνεται εδώ πέρα, στην Ιερισσό, στην Χαλκιδική, στις Κουγιές, στη Μεγάλη Παναγία, στα Νέα Ρόδο, παντού. Γιατί ακριβώς έχει παίξει πάρα πολύ άσχημα σε αυτόν τον αγώνα και πάρα πολύ διαστρέβλωση της πραγματικότητας από τα μέσα μας συγκεκριμένως. Θα κλείσω με μια σκέψη. Ο στόχος, αυτό που θέλω να προωθήσουν αυτή την εξόρυξη από την αρχή και τον πέτυχαν σε έναν βαθμό, ήταν να διχάσουν ως έναν βαθμό την κοινωνία. Θα ήθελα να συζητήσουμε και με αφορμή αυτή τη συζήτηση εδώ πέρα, πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτό το διχασμό. Ξέρω ότι πολλές φορές είναι λίγο δύσκολο σε αυτή τη συζήτηση. Πώς μπορούμε να δημιουργηθούν περισσότερη ομόνοια ακόμα και με τους ανθρώπους από την κοινωνία που για οποιοδήποτε προσωπικό λόγο μπορεί αυτή τη στιγμή να στηρίζουν την εξόρυξη. Πώς μπορεί να αποτρέψουμε την βίαιη καταστολή της αστυνομίας. Η ειρήνη και η προάσπιση του νερού, του αέρα και του δάσους είναι ταυτόσιμες έννοιες. Ξέρω ότι αυτά που λέω είναι δύσκολα. Αλλά όπως είναι δύσκολο αυτός τους αγώνας, αξίζει να είναι ολοκληρωμένος, να μπει και το κομμάτι μέσα της ειρήνης. Γιατί ενάντια του αγώνα είναι ο διχασμός που προσπαθούν να δημιουργήσουν. Και αν τον ξεπεράσουμε, ο αγώνας θα κερδίσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον Κρήτονα.